Άζεις ελεύθερη. Έλα, πάμε! Όπα! Τι αυτό ήτανε? Έλα, τώρα που άρεσε και το χορό, πάμε μαζί να χορέψουμε, έλα. Κάτω τα αφήσω εδώ να χορέψουμε, έλα. Έλα, πάμε. Έλα, σήκω. Έτσι, εδώ, εδώ, στην κίνηση και αυτή. Έλα, πάμε. Ναι, δεν έχω έστω μόνο. Έλα, πάμε. Έλα, τώρα από εκεί, τώρα πέρα. Άντε, σου ρίξε ρε. Το πάμε ακόμα μια. Μια στροφή ρίξε εδώ. Άντε, μια στροφή έτσι δεν. Ρίξε μια στροφή ρε. Ρίξε μια στροφή ρίξε το πλάκα. Ρε σκύλε.